Και σήμερα παίζουμε για μία ακόμη φορά Free Fire. Βασικά, τι για μία ακόμη φορά, ποτέ δεν έχω παίξει Free Fire στο YouTube κανάλι μου. Λοιπόν, όσοι νομίζετε παίζω από ακουστικά, φοράω τα ακουστικά αν ακούγεται καλά. Δεν ξέρω βέβαια. Diamond. Είμαι Diamond 1. Ο Παπάκος 1-2-4, Παπάκος 1-2-5. Κάτι φίλους έχω εγώ εδώ πέρα τώρα, μην τους νοιάζετε. Αυτό δεν ξέρω τι το κάνω ποιος είναι. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε μία φορά αυτό. Να παίξουμε 1v1 ρε μπρο. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Δεν ξέρω καθόλου αν ακούγομαι. Θα το δω και στο μοντάζ. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα πάρουμε Deagle. Θα πάρουμε αυτό. Να δούμε πώς θα πολεμήσει. Να τον δούμε. Πάμε. 3, 2. Κάπως πρέπει να κρατώ και το μικρόφωνο για να με ακούτε. 3, 2, 1, πάμε. Και ξεκινάμε. Πάει, έχασα. Ναι. Δεν είμαι καθόλου καλός στο PvP. Μόνο από μακριά. Εντάξει. Τώρα θα πρέπει να παίξω λίγο σαπρό. Πόσο καλός είναι σε αυτό το όπλο! Έχει καλό σημάδι, παιδιά. Ναι, έχει καλό σημάδι γιατί το έχει πολύ μικρό. Γαμώτο. Μόνο στα χέρια το έχει πολύ μικρό. Για να δούμε τι θα πάρει. Ελπίζω να πάρει Deagle. Είμαι ο καλύτερος στο Deagle. Ναι, ρε μπρο. Ρε μπρο, και πήρε και γρήγορο, κοντινό. Πάρουμε ρε με Deagle. Πάμε με Deagle. Πώς με πετυχαίνει από εκεί? Με Deagle θα με φάει. Είναι καλός στο Deagle. Παιδιά, το είδατε. Δεν είμαι καθόλου καλός στο PvP. Δεν ξέρω κάτι να θα νικήσω. Πρέπει να ξεκινήσω με αυτό. Έλα ρε μπρο. Στοχεύει όλη την ώρα επάνω. Παιδιά, έχασα, μην με κράξετε. Ρε μπρο, εδώ τώρα δεν αντέχετε. Άλλο θα πάρω αυτό. Όχι, έτσι μπράβο. Γι' αυτό, έτσι. Να ξέρουμε τι διαλέγουμε, παιδιά. Τα δύο καλά όπλα.
Πού είναι? Παιδιά, πού πήγε? Έπεσε κάτω. Μα νομίζω ότι τον έφαγα. Πέθανε. Να τους. Νομίζω ότι δεν τον είδα κουφάλα. 2 χέντες και τέλος. Τελειώσατε. Θα ξαναπάω από εδώ γιατί αυτός θα νομίζω ότι θα πάω από εκεί τώρα. Αλλά εγώ πάμε από εδώ πάντα και αυτός από εδώ πάλι ανεβαίνει. Ένα χωσά, όχι ξα, ανιώσα. Έρμη Χάλαν. Είμαι ο Έρμη, τι θα διαλέξει? Shotgun και sniper, οκ. Με τίποτα sniper, γιατί δεν το έχω καθόλου. Sniper μόνο για τα μακρινά. Παιδιά, κατεβαίνω κάτω. Με βγήκε μπροστά, με βγήκε πολύ μπροστά. Συγγνώμη κιόλας που δεν μιλάω, αλλά τι να κάνουμε. Όπα. Πάμε. Ναι. Σε 61 level. What? Από ό,τι βλέπετε αυτό είναι το skin. Λοιπόν, θα παίξουμε κάτι άλλο, γιατί θα παίξουμε αυτό, ok. Θα τα δοκιμάσουμε όλα σήμερα. Εντάξει, όχι. Θα παίξουμε κάνα 2-3 ματσάκια, 4. Θέλω να μου βγει και μεγάλο το βίντεο. Δεν ξέρω τώρα με ακούν. Θέλω να μου βγει, λέω, και μεγάλο το βίντεο, γιατί άστο. Δεν μου αρέσει να βγει μεγάλο βίντεο, γιατί μετά δεν τα κοιτάνε και πολύ. Γι' αυτό δεν βγάζω μεγάλα βιντεάκια πια. Δεν θα βγάζω μάλλον μεγάλα βιντεάκια πια. Πού είναι ρε? Γιατί κάθονται εκεί? Καλά χαζούλιδες είναι. Τέλος. Ένα στο κεφάλι. Μπαπ. Περίμενα, παιδιά, κοιτάξτε, θα τον κοροϊδέψω λίγο. Παίρνω τις σφαίρες. Παιδιά, δεν με έχουν δει. Και γυρνάω και... Πού είναι? Πού πήγε? Μα εδώ δεν ήταν. Τέλος! Άντε, γεια! Τέλος. Μόνο με Deagle συνεχίζουμε τώρα, παιδιά. Μόνο με Deagle. Με τίποτα άλλο. Μόνο με Deagle. Εγώ μου αρέσει πολύ το Deagle, παιδιά. Και ένας φίλος μου με έχει πει να στοχεύω πάντα ψηλά με τον Deagle για να τρώω περισσότερες χέντες. Οκ. Έχουμε μπαταρία. Ελπίζω να με ακούτε και να μην μιλάω σε κανέναν. Παιδιά, νάτι, κοίτα που πάνε ρε, οι πονηροί. Πονηράκιδες εσύ μου. Έχω Deagle. Τέλος, headshot με τον Deagle. Τέλος. Όπα, παιδιά, βοήθεια. Από πίσω ρε. Help me ρε κουφέ. Λοιπόν, εσύ τώρα θα φας μία
γιατί αυτό που έκανες. Άιντε. Τι θέλει μια εγκέφαλο. Θα ξεκινήσουμε με sniping. Σταμάτα κι εσύ! Πώς έχω παίξει έτσι το... Παιδιά, βοηθήστε με, help me, please, βοηθήστε με ρε, ναι. Ψόφα, help me ρε, help me. Τι θέλεις ρε. Να μην μπορώ να πιάσουν εύκολα χέντα. Κάνα πάθουν τώρα. Παίρνω και ένα τέτοιο να τον ανέψω. Πάρτε και μανιτάρια. Ποιος θέλει μανιταράκι εδώ. Νομίζω. Δεν κρατάμε τίποτα στα χέρια. Έτσι ξεκινάμε πάντα. Κοιτάξτε που πάω εγώ. Αυτοί τώρα τους έχω στήσει εγώ μπλόκο. Θα πάω από πίσω και θα τους διαλύσω όλους. Όταν λέω όλους. Πίνω. Ψόφα. Εσύ που πήγες να με βαρέσεις, θα ψοφήσει τώρα. Παπ. Φύγε, έλα, φάτιν, έλα. Γαμώτο, ναι. Την πέτυχε headshot το άλλος. Νικήσαμε. Πάμε λίγο. Είναι αυτός, δεν θέλω, όχι. Δεν θέλω να γίνουμε φίλοι. Με τίποτα. Κέρδισα, όχι, δεν κέρδισα τίποτα. Περιμένετε λίγο. Ναι, δεν μας νοιάζει τι λες. Μας νοιάζει να πάρουμε αυτά και δεν με νοιάζει τι θα πεις και να πά, δεν λέω. Να πά να κατουρίσεις. Και να πά να κατουρίσεις δεν ταιριάζει καθόλου. Να παίξουμε και ένα zombie fight. Όχι. Αυτό τι είναι ρε μπρο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Προσπάθησα πολλές φορές να το παίξω, αλλά δεν με... τελικά με έβαλε πρώτη φορά. Πρώτη φορά να ξέρετε το παίζω. Εδώ όπως βλέπετε κάτι εικόνες, δεν ξέρω. Παίζετε fight το ένας με τον άλλον. Κάτι τέτοιο. Πιστεύω ότι είναι ομάδες και πρέπει να... Ποιος πάρει τα περισσότερα kill, κάτι τέτοιο. Ναι. Κάποιος έχει ανοιχτό το μικρόφωνο, παιδιά, από αυτούς εδώ πέρα. Και εγώ θα τους κάνω mute όλους. Θα πάρω αυτό το σκαρέλι μου. 1, 2, 3, 4, όλους mute. Γιατί δεν ξέρω κανέναν. Πάμε. Παιδιά, κάποιος έχει φλογοβόλο. Όχι! Πέθανα. Φέρετε εδώ τα πιστολάκια ρε. Γαμώτο. Εμένα βρήκα να σκοτώσουνε. Κατάλαβα τι είναι αυτό, παιδιά. Πρέπει να πάρεις όσα πιο πολλά kill. Μπορεί μια ομάδα, η κόκκινη ομάδα έχει 8 kills και εμείς δεν έχουμε κανένα. Ρε, πώς με σας κατάνουν έτσι. Είμαι άχρηστος, το ξέρω. Δεν χρειάζεται να μου το πείτε. Ψόφα. Άντε, να πας να
Με βαράνε όλοι. Φύγετε ρε. Ρε μπρο, πού με βλέπουν εμένα. Σόφα κι εσύ, μωρή. Μη ήρθαν από τα πλαγίως. Θέλεις ψόφο εσύ, πολύ. Όλος πετάει φλόγιστρο για να μας δίνει. Λέει, εδώ είμαι ρε. Εδώ είμαι. Παπ. Headshot με τα πιστόλια. Μπαπ. Σόφα. Τελείωσες. Άντε κι εσύ. Τέλος. Άλλο ένα κιλάκι. Άρε. Και παίζω καλά κιόλας. Μπρόντα. Τελείωσες. Έλα. Ρε πιστόλια. Αυτή που της πάτησε χέντα πριν είναι. Τα ανταπόδωσε πίσω. Και ξέρουν να πολεμάνε κανένας από αυτούς εδώ πέρα. Τέλος. Οι Αλβανοί! Έλατε εδώ ρε Αλβανοί. Πού πάει η άλλη τώρα? Η χαζή. Γι' αυτό. Έλα με τα πιστόλια. Έλα ρε μπρο. Με τα πιστολάκια μου. Με τα πιστολάκια. Με έφαγαν. Τέλος. Οι Τούρκοι versus τους Έλληνες. Οι Έλληνες είμαστε εμείς, οι Τούρκοι είναι όλοι. Γιατί θα είναι χαμένοι. Όχι, δεν είναι χαμένοι. Συγγνώμη. Δεν είστε χαμένοι. Sorry. Παρεσύρθηκα. Βαρέστε τους. Τέλος. Με σκότωσε η Άλληνα. Πρέπει να πάω από την άλλη. Εκεί γίνεται πόλεμος σκληρός. Από εκεί πάνε όλοι. Και εγώ θα τους έρθω από εδώ. Τα revolvers. Πάμε όλοι. Μπίμπος. Μπέμπος. Μπάμπης. Ο Μπάμπης ρε παιδιά. Βρήκα τον Μπάμπη. Έλα εδώ ρε Μπάμπη. Ρε Μπάμπη, πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε. Άντε μωρέ κι ασέ. Μας έπριξες. Έτσι μπράβο. Κάτσε εδώ. Βγάλε εδώ. Έτσι μπράβο. Φέρ' εδώ το όπλο. Αυτό είναι όπλο. Όχι σαν τα άλλα. Πού πήγανε ρε. Τελείωσε. Χάσαμε. Σε φτύλι. Εγώ πόσα kills πήρα. Πες να μην πήρα τίποτα. Αλλά βγήκα τρίτος παιδιά. Μια χαρά. Hype. Οκ. Όχι άγγελε μου. Συγγνώμη, αλλά τώρα κάνω βίντεο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Αν δεν θα με σταματήσει να με καλεί ο άγγελος. Bye bye guys.